Για να θεώρηση του 16 θα δώσει την ευκαιρία σε πολλά κέντρα ελευθερίας ειδικών και ειδικά η έξω πάση στην Ελλάδα να αναβαθμιστούν, να στείλουν τη δική τους ίδια αξία με τα δικά μας και όπως γίνεται και με όλες τις πολιτικοποιήσεις που προχωρεί το κράτος, βλέπουμε ότι ο δημόσιος τομέας οδεύει σε μια υποβάθμιση. Το κράτος πρόνοιας και το κράτος δικαίου, έννοιες που παλιά είχαν μεγάλη αξία, πια έχουν χάσει τη δύναμή τους. Εμείς δεν θέλουμε να ιδρυθούν ιδιωτικά πανεπιστήμια, αλλά θέλουμε να βρουν λεφτά παραπάνω για να αποκτήσουμε καλύτερη υποδομή, να μπορούμε να μας άλλα και να μας αρέσουν όλες τις απαραίτητες γνώσεις για να βγούμε έξω με δυνατά πτυχία και να βγούμε έξω επιστήμονες που θα ωφελήσουν.